ήθελα με κάτι το οποίο συνδέει τα όσα συμβαίνουν στο Ιράν. Γιατί ξέρεις ότι τα βλέπουμε με μια διαφορετική ματιά από ό,τι συνήθως. Σαφώς. Θέλω να δούμε λοιπόν, επειδή έχω αναφέρει πολλές φορές στο παρελθόν εδώ και αρκετά χρόνια, την ημέρα υπέρβασης της γης, το λεγόμενο Earth Overshoot Day, που σημαίνει ότι ποια είναι η ημερομηνία κατά την οποία η ζήτηση της ανθρωπότητας για οικολογικούς πόρους και υπηρεσίες σε ένα δεδομένο έτος, το 2025 δηλαδή προκειμένου, ξεπερνά αυτό που η γη μπορεί να παράξει μέσα σε αυτό το έτος. Βλέπουμε λοιπόν εδώ με τη βοήθεια του Control που είναι ταχύτατη, ναι, και τους ευχαριστώ πολύ, από το 1970 μέχρι και σήμερα, πάνω από 50 χρόνια δηλαδή, ναι, πως η μπλε γραμμή που δείχνει ότι μπορούσαμε να καταναλώσουμε αυτά που έφερε η γη, που παρήκαγε η γη, δηλαδή στην αρχή βλέπετε την πρώτη γραμμή ότι σε ένα χρόνο έφταναν αυτά που παρήκαγε η γη για τον άνθρωπο. Φτάνουμε τώρα στο 2025 στην τελευταία γραμμή, βλέπετε ότι πέφτει σιγά σιγά, και βλέπουμε ότι αυτά που παράγει η γη μπορούμε να μας φτάνουν δηλαδή μέχρι τις 24 Ιουλίου του 2025. Αυτό τώρα σημαίνει ότι από εκείνη τη μέρα μέχρι το τέλος του έτους του 2025 η ανθρωπότητα ζει δανειζόμενη πόρους, δηλαδή αποψήλωση δασών, εξάντληση ψαραποθεμάτων, συσσόρευση αποβλήτων, κυρίως του διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Και λέω το διοξίδιο του άνθρακα διότι η εξάρτηση από το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο που είναι στο προσκήνιο λόγω των πολέμων είναι ο καθοριστικός παράγοντας για την ημερομηνία αυτή. Καθώς η καύση τους αποτελεί το μεγαλύτερο μέρος του οικολογικού αποτυπώματος άνθρακα της ανθρωπότητας. Αν δούμε λοιπόν τώρα τα γεγονότα που συμβαίνουν στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και όχι μόνο, βλέπουμε λοιπόν ότι με το Ιράν την ενέργεια τη συνδυάζουμε μαζί με τις γεωστρατηγικές εντάσεις, ενώ τώρα φαίνονται ασύνδετα, στην πραγματικότητα όμως συνδέονται από ένα κοινό παρονομαστή. Και αυτός ο παρονομαστής είναι η πίεση στους πόρους και στα συστήματα που τους διακινούν. Το Earth Overshoot Day δείχνει ότι καταναλώνουμε περισσότερους πόρους από όσους έχει αντέχει ο πλανήτης, όντως. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι πόλεμοι γίνονται μόνο για τους πόρους. Σημαίνει όμως ότι όσο αυξάνεται η πίεση για αυτούς, τόσο αυξάνεται και η στρατηγική σημασία για τις περιοχές όπως είναι το Ιράν στη Μέση Ανατολή. Μάλιστα. Η ένταση λοιπόν με το Ιράν παρουσιάζεται κυρίως ως ένα ζήτημα ασφάλειας ή πυρηνικού προγράμματος, καθώς γνωρίζουμε μέχρι τα σημερινά δεδομένα. Καθώς είπε και ο πρόεδρος Τραμπ ότι θα επιστρέψει το ουράνιο στις ΗΠΑ με την τελευταία του δήλωση. Είναι σίγουρα και αυτό, αλλά ταυτόχρονα όμως αφορά και τη θέση της περιοχής στο παγκόσμιο ενεργειακό σύστημα. Σήμερα αλλάζει κάτι πιο βαθύ από αυτά που συμβαίνουν μέχρι τώρα. Οι συγκρούσεις δεν στοχεύουν μόνο πόρους, στοχεύουν στα δίκτυα που τους μεταφέρουν. Γιατί μπορεί να πει κάποιος, να σκεφτεί κάποιος το απλό ότι όλα γίνονται για το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Δεν είναι ότι δεν γίνονται και για αυτά, αλλά δεν γίνονται για αυτά. Γίνονται για τα δίκτυα μεταφοράς. Άλλο να το μεταφέρω από μια φύλλα προσκύμενη χώρα, από μια σύμμαχο, άλλο μέσω αγωγών μιας συμμάχου χώρας, όπως βλέπουμε τώρα μέσω της Σαουδικής Αραβίας, ότι υπήρχε ένα σχέδιο για να μπορέσουμε να αποφύγουμε το Ιράν και τα στενά του ορμού, συγγνώμη. Και άλλο τώρα να θεωρείς ότι με αυτή την σημερινή κατάσταση θα υπάρξει ένα συνεχές πρόβλημα. Γιατί το πρόβλημα θα είναι συνεχές. Δεν θα πρόκειται να βελτιωθεί. Τα θαλάσσια περάσματα λοιπόν, τα καλώδια, όπως σας είχα πει σε προηγούμενες εκπομπές, και τα υποθαλάσσια και ενεργειακές ροές είναι αυτές που είναι στο προσκήνιο αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό δεν βλέπουμε πλέον πολέμους που τελειώνουν, και εδώ κουπώνω και τη θεωρία μου που σας έχω πει πολλές φορές για τη δίνη των ένανων πολέμων. Βλέπουμε μια διαρκή κατάσταση έντασης, μια δίνη συγκρούσεων η οποία αναπαράγεται. Δεν έχουμε ούτε πλήρη πόλεμο, αλλά ούτε και καθολική ειρήνη. Έχουμε μια συνεχή αστάθεια, η οποία ακόμα και μετά από συμφωνία ΗΠΑ, Ιράν ή Ισραήλ-Λιβάνου, θα συνεχίσει να υπάρχει στο διεθνές, διότι αυτή η συμφωνία κάποια στιγμή θα σταματήσει πάλι. Αυτό θα είναι το μοτίβο που θα ακολουθείτε από εδώ και πέρα. Απλά δεν γνωρίζω ακριβώς το χρόνο κατά τον οποίο θα κρατήσει. Μπορεί να κρατήσει 6 μήνες, μπορεί να κρατήσει 1 χρόνο, 2. Δεν το ξέρω. Αλλά σίγουρα δεν τελειώνει. Θα υπάρξει αστάθεια. Σε αυτό το περιβάλλον λοιπόν, η Δύση προσπαθεί να επαναπροσαρμοστεί. Διότι η Ευρώπη κινείται προς μια μεγαλύτερη αυτονομία, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες αναπροσαρμόζουν τη στρατηγική τους σύμφωνα με τα δικά τους συμφέροντα.
Συζητείται λοιπόν όλο και περισσότερο, όπως έχουμε δει, η ανάγκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ας πούμε, όχι μόνο για την Ευρώπη, να αναλάβει ένα μεγαλύτερο ρόλο στην αμυνά της ή εντός του ΝΑΤΟ, ειδικά τώρα που υποτίθεται ότι η αμερικανική παρουσία ίσως μειωθεί τα επόμενα χρόνια. Αυτό θα εξαρτηθεί και από την επόμενη διακυβέρνηση, θα το δούμε. Την ίδια στιγμή όμως η Ευρώπη έχει μετατοπιστεί ενεργειακά, απεξαρτώμενη από τη Ρωσία και εξαρτώμενη πλέον από το αμερικανικό LNG. Άρα βλέπουμε εδώ ένα παράδοξο, γιατί ο καθένας που το ακούει λέει εντάξει, ξεφύγαμε από τη Ρωσία, από τον κίνδυνο, καλά είναι. Δεν είναι έτσι. Είναι ένα παράδοξο. Από τη μία η Ευρώπη επιδιώκει στρατηγική αυτονομία, από την άλλη όμως έχει μια μετατόπιση της εξάρτησης, της ενεργειακής εξάρτησης από τις ΗΠΑ αντί για τη Ρωσία. Η αυτονομία λοιπόν στην άμυνα, χωρίς αυτονομία στην ενέργεια που παραμένει, είναι μερική αυτονομία. Άρα δεν έχουμε αυτονομία. Άρα επίσης δεν υπάρχει αυτονομία εφόσον δεν είναι ολική. Και είναι επίσης μερική. Μερική επί ρωσικής αγοράς, μερική αυτονομία επί αμερικανικής αγοράς. Δεν μας υπογράφει κανείς συμβόλαιο ότι με τις Ηνωμένες Πολιτείες οι σχέσεις μας θα είναι όπως είναι σήμερα, μετά από 20, 30, 50 χρόνια. Έτσι δεν είναι? Καλά, αυτό είναι σίγουρο. Το όχι 20-50 χρόνια και λιγότερα. Δεν ξέρουμε τον επόμενο. Λιγότερα. Απλά λέω ένα νούμερο τώρα για να μην βάλω το κόσμο σε διαδικασία σκέψης για το ότι μπορεί να κρύβονται κάτι πίσω από αυτό που λέω. Θέλω απλά ο κόσμος να καταλάβει ότι είναι εγκλωβισμός. Δεν σημαίνει το ότι είσαι εξαρτώμενος από εκεί, ότι πάβεις να είσαι εξαρτώμενος. Είσαι εξαρτώμενος. Το βασικό ερώτημα λοιπόν για το Ιράν δεν είναι ποιος έχει τους πόρους. Το ερώτημα είναι ποιος ελέγχει τα συστήματα που τους μεταφέρουν. Και δεν ακούγεται και αυτό κάπου. Σωστά. Εκεί λοιπόν κρίνεται η ισχύ σήμερα. Ακριβώς. Εκεί κρίνεται η ισχύ σήμερα. Αυτό τώρα θέλω να το συνδυάσω με τον ύφαλο του Σκάρμπρο, ο οποίος βρίσκεται στη νότια θάλασσα της Κίνας. Είναι ένας μικρός ύφαλος στη νότια θάλασσα, ο οποίος διεκδικείται από την Κίνα και τις Φιλιππίνες. Τώρα θα πει ο κόσμος πώς βρέθηκες εκεί. Είναι μια σχεδόν μίμηση. Ευχαριστώ και το control που βγάζει το χάρτη, ο οποίος είναι λεπτομερής και φαίνεται, εάν μπορείτε να δείτε στο δεξί μέρος του χάρτη, ότι υπάρχει μία γραμμή μοβ η οποία δείχνει πού είναι ο ύφαλος αυτός, για ποια περιοχή της θάλασσας μιλάμε. Μιλάμε για την θάλασσα η οποία είναι στο δεξί μέρος του χάρτη, πλησίων των Φιλιππίνων. Και εκεί που είναι μαζεμένα οι κόκκινες κουκίδες που βλέπετε, είναι η περιοχή που η Κίνα μιμείται λίγο το τι συμβαίνει στο Ιράν, στα στενά του Ορμούζ. Είναι ένας μικρός ύφαλος που διεκδικείται και από το 2012 η Κίνα έχει τον de facto έλεγχο, δηλαδή την ακτοφυλακή και την επιχείρηση. Αυτό που κάνει λοιπόν η Κίνα είναι η τοποθέτηση πλωτών εμποδίων και παρεμποδίζει τα φιλιππινέζικα αλλιευτικά και αυξάνει την παρουσία της ακτοφυλακής. Άρα πρόκειται για μια διαχείριση πρόσβασης. Όχι ένα πλήρες κλείσιμο της θαλασσίας οδού, όπως έχει γίνει πρόσφατα τώρα στο Ιράν, αλλά δεν θα κρατήσει και πολύ. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια στρατηγική γκρίζα ζώνης, δηλαδή υπάρχει πίεση χωρίς στρατιωτική κλιμάκωση και βήμα-βήμα η εδραίωση του ελέγχου της, όπως συμβαίνει τώρα σιγά βήμα-βήμα από τις ΗΠΑ στα στενά του Ορμούζ. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι δίνει ένα σήμα στους συμμάχους των ΗΠΑ και στις ίδιες ΗΠΑ. Διότι είναι μια απάντηση για τη συνεργασία Ιαπωνίας, ΗΠΑ και Φιλιππινών. Η Κίνα δείχνει ότι εδώ ελέγχω εγώ. Έχει μια προετοιμασία, δηλαδή υπάρχει μια προετοιμασία για πιθανή ένταση. Και ναι, υπάρχει ένα μοτίβο, όπως είπα, γιατί η Ερυθρά θάλασσα είναι έλεγχος περασμάτων. Τα στενά του Ορμούζ είναι απειλή choke point, είναι το σημείο στραγγαλισμού που λέγεται σήμερα. Στη νότια θάλασσα λοιπόν της Κίνας έχουμε τον έλεγχο της πρόσβασης για μελλοντικά. Άρα το συνδέω με αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι η παγκόσμια τάση είναι ελέγχου ροών, όχι μόνο εδαφών. Αν το συνδέσουμε αυτό και με τον δρόμο του μεταξιού, που επίσης είναι λίγο δύσκολο να το κατανοήσει αν δεν το πω ο κόσμος, τότε καταλαβαίνουμε προς τα που πάμε. Γι' αυτό λέω για τον έλεγχο των ροών και όχι των εδαφών, για τη μεταφορά εμπορευμάτων ή με φυσικό αέριο ή πετρελαίου ή οτιδήποτε. Ενέργειας, τέλος πάντων.
Κατανοητό. Δηλαδή το σύστημα το πώς λειτουργεί και ποιος ελέγχει, όπως είπες και εσύ, και ποιος καθορίζει τις εξελίξεις κατά κάποιο τρόπο, αλλά και το χρονικό διάστημα μιας κρίσης, από ό,τι καταλαβαίνω με την ανάλυση την οποία έκανες, Χρήστο. Η ανάλυση είχε σκοπό να δείξει ότι μετά το πέρας των όσων συμβαίνουν στα στενά του Ορμούζ, σιγά σιγά με τα χρόνια θα μετακομίζουμε προς την νότια θάλασσα της Κίνας και η Κίνα ήθελε εκ προημίου να σταματήσει αυτή τη στρατηγική των ΗΠΑ, δείχνοντας ότι δεν φοβάται, σας λέω πάλι, οι Φιλιππίνες, η Ιαπωνία και οι ΗΠΑ. Μπλοκάροντας λοιπόν το Σκάρμπορο, κάνει μια προληπτική αντεπίθεση. Δημιουργεί δηλαδή ένα τετελεσμένο γεγονός. Πριν οι ΗΠΑ προλάβουν να αναπτύξουν μόνιμα συστήματα αεράμινας στην περιοχή. Λοιπόν, Χρήστο, εγώ να σε ευχαριστήσω για την ανάλυση σου. Θέλεις να με ρωτήσεις κάτι άλλο για τα όσα συμβαίνουν στο Ιράν, που είναι και το πιο... γιατί βλέπω ότι ο κόσμος μέσω των media ασχολείται περισσότερο με αυτό και εγώ δεν το αναλύω, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σπουδαιότερα αυτά που συμβαίνουν από πίσω για αυτά που θα ακολουθήσουν. Γι' αυτό και με ακούτε να μιλάω έτσι και όχι να εστιάζω. Τουλάχιστον δίνεις ένα περίγραμμα στο ποιο είναι το πλαίσιο που κάποιοι σκέφτονται και κινούνται και παίρνουν τις αποφάσεις. Το να πούμε ότι σήμερα είναι μία απόφαση, δεν ξέρουμε αν θα έχει ισχύ αύριο και ποιες θα είναι περενέργειες. Εγώ σας λέω καλύτερα να εντυπώνουμε τους τηλεθεατές μας και να ενισχύουμε την κριτική του σκέψη και αντίληψη, παρά να μεταφέρουμε μόνο ως τίτλους αυτά που φαίνονται. Καταρχάς και οι συμφωνίες που γίνονται τώρα μεταξύ Λιβάνου, Ισραήλ, Ηνωμένων Πολιτειών, Ιράν, είμαι πολύ σίγουρος ότι δεν θα έχουν μεγάλη διάρκεια. Δεν θα έχουν διάρκεια. Όχι. Επειδή έχεις επιβεβαιωθεί πολλές φορές, το κρατάμε και αυτό και θα δούμε την επόμενη εβδομάδα και πάλι ποια θα είναι η εξέλιξη. Χρήστο, να σε ευχαριστήσω, να είσαι καλά, καλή συνέχεια σου εύχομαι. Εγώ ευχαριστώ, καλή συνέχεια.